Τόσο από την κλινική μου εμπειρία στα νοσοκομεία που έχω δουλέψει τόσα χρόνια, όσο και από τις μελέτες, είναι ξεκάθαρο ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν σημαντική έλλειψη σε βιταμίνη Β12. Συγκεκριμένα, σε μια μελέτη που έκανα στο παθολογικό τμήμα του νοσοκομείου Πατησίων, όταν δούλευα εκεί πριν από 20 χρόνια, είδα ξεκάθαρα ότι τουλάχιστον ένα στους 3 που έκαναν εισαγωγή στο νοσοκομείο είχαν σημαντική έλλειψη βιταμίνης Β12. Πολλοί από αυτούς είχαν συμπτώματα που θα μπορούσαν να αποδοθούν στην έλλειψη βιταμίνης Β12, αλλά όπως σημαίνει πάντα στα νοσοκομεία, η τροφή που ελάμβαναν δεν τους προσέφερε σχεδόν καθόλου βιταμίνη Β12. Ο λόγος όμως που οι περισσότεροι άνθρωποι μετά τα 50 έχουν σημαντική έλλειψη βιταμίνης Β12 δεν είναι ότι απουσιάζει από τη διατροφή τους, αλλά ότι δεν γίνεται σωστά η απορρόφησή της. Για να απορροφηθεί σωστά η βιταμίνη Β12 απαιτείται άρτια λειτουργία και του στομάχου και του λεπτού εντέρου, πράγμα που είναι σπάνιο μετά τα 50. Επίσης, η λήψη πολλών φαρμάκων επηρεάζει τη βιταμίνη Β12 στον οργανισμό, με πιο συχνό παράδειγμα τα φάρμακα για το στομάχι, που πολλοί άνθρωποι καταναλώνουν μετά τα 50, αν όχι καθημερινά, συχνά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα αυτό που είπα νωρίτερα, ότι 1 στα 3 άτομα μετά τα 50 έχει σημαντική έλλειψη βιταμίνης Β12. Αυτά τα άτομα, αν λάβουν βιταμίνη Β12 στη διατροφή τους, η υγεία τους θα βελτιωθεί σημαντικά. Η βιταμίνη Β12 είναι απαραίτητη για την παραγωγή ενέργειας, τη λειτουργία του νευρικού συστήματος, της μνήμης, της διάθεσης και την αιμοποίηση, την παραγωγή του αίματος δηλαδή. Δυστυχώς όμως, όπως συμβαίνει συχνά με τις ελλείψεις σε βιταμίνες, τα συμπτώματα της έλλειψης δεν είναι ειδικά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα συχνά να αποδίδονται σε στρες, κούραση ή γυρατιά. Άρα κάτι που εμποδίζει την υγεία μας και μπορεί να αντιμετωπιστεί πολύ εύκολα με σωστή διατροφή ή σε μερικές περιπτώσεις και με συμπληρώματα διατροφής, μας ταλαιπωρεί συχνά για δεκαετίες. Αν είστε πάνω από 50 και αναγνωρίζετε στα συμπτώματα που θα πω στη συνέχεια κάποια που σας αφορούν, σκεφτείτε σοβαρά την πιθανότητα να σας λείπει βιταμίνη Β12. Η πιθανότητα είναι μεγάλη. Κόπωση. Η κόπωση είναι ένα σύμπτωμα που μπορεί να έχει πολλά αίτια και δεν είναι ανάγκη να έχει μόνο ένα. Πολλά πράγματα που πάνε στραβά στην υγεία μας μπορεί να οδηγήσουν σε κόπωση και συχνά συνυπάρχουν. Το να φροντίσουμε όμως να έχουμε επάρκεια σε βιταμίνη Β12 είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος να βελτιώσουμε το αίσθημα της κόπωσης που νιώθουμε. Μην αποδίδετε την κόπωση πάντα στο στρες. Μπορεί να φταίει και κάτι άλλο. Πρόβλημα με τη μνήμη. Καθημερινά ακούω πολλούς να παραπονιόνται στο ιατρείο μου για δυσκολία να θυμηθούν πράγματα που θεωρούσαν ότι θα έπρεπε να τα θυμούνται. Οι δυσκολίες μνήμης μετά τα 50 είναι πάρα πολύ συχνές και οι αιτίες είναι πάρα πολλές. Η βιταμίνη Β12 βοηθάει στη δημιουργία νευροδιαβιβαστών και υποστηρίζει την παραγωγή της μυελίνης. Αυτές οι αλλαγές μπορούν να βοηθήσουν τη μνήμη να λειτουργήσει καλύτερα. Δυσκολία συγκέντρωσης. Άλλο ένα σύμπτωμα που ακούω συχνά στο ιατρείο μου είναι η δυσκολία στη συγκέντρωση ή η αίσθηση πως κάποιος σκέφτεται πιο αργά. Όπως είπα νωρίτερα, η βιταμίνη Β12 είναι εξαιρετικά σημαντική για τη σωστή λειτουργία του νευρικού συστήματος και αξίζει, αν υπάρχουν τέτοια συμπτώματα, να εξασφαλίσουμε επάρκεια στο σώμα μας. Μουδιάσματα και μυρμηγκιάσματα. Η μακροχρόνια έλλειψη βιταμίνης Β12 επηρεάζει τη λειτουργία των νεύρων και αυτό μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα μουδιάσματα στα χέρια και τα πόδια και αυτό που ονομάζουμε μυρμήγκιασμα. Αυτό είναι ένα αρχικό δείγμα δυσλειτουργίας των νεύρων, αλλά αν η έλλειψη βιταμίνης Β12 δεν αντιμετωπιστεί, τότε μπορεί να ακολουθήσουν πολύ πιο σημαντικά προβλήματα στα νεύρα. Διαταραχές διάθεσης. Η βιταμίνη Β12 παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη δημιουργία τόσο της σερωτονίνης όσο και της ντοπαμίνης. Όταν αυτοί οι νευροδιαβιβαστές δεν παράγονται επαρκώς, εμφανίζονται διαταραχές στη διάθεση. Αυτές οι διαταραχές μπορούν να ξεκινήσουν από ευερεθιστότητα, κακή διάθεση και άγχος, αλλά σε σημαντικές και μακροχρόνιες ελλείψεις μπορεί να οδηγήσει σε βαριά και σημαντικού βαθμού κατάθλιψη. Μάλιστα, αν κάποιος πάσχει από κατάθλιψη, που σε μεγάλο βαθμό οφείλεται σε έλλειψη βιταμίνης Β12, τότε θα παρατηρήσει ότι τα φάρμακα δεν του προσφέρουν σημαντική ανακούφιση.
Σε αυτή την περίπτωση, καλό είναι να φροντίσει κάποιος η διατροφή του να είναι επαρκής σε βιταμίνη Β12, όπως και σε κάποιες άλλες βιταμίνες που έχουμε πει μέσα από τα βίντεο αυτού του καναλιού τα τελευταία χρόνια. Ανεμία. Τα άτομα που πάσχουν από μακροχρόνια και πολύ σημαντική έλλειψη βιταμίνης Β12 εμφανίζουν μια μορφή ανεμίας που ονομάζεται μεγαλοβλαστική ανεμία. Όπως είπα στην αρχή του βίντεο, η βιταμίνη Β12 είναι απαραίτητη για την αιμοποίηση, δηλαδή τη δημιουργία των ερυθρών αιμοσφαιρίων. Αν κατά τη διάρκεια της δημιουργίας των ερυθρών αιμοσφαιρίων δεν υπάρχει επαρκής ποσότητα βιταμίνης Β12, τότε τα κύτταρα γίνονται μεγάλα σε μέγεθος και εύθραστα. Αυτό οδηγεί σε ανεμία που ονομάζεται μεγαλοβλαστική ανεμία. Σε αυτή την περίπτωση περιμένουμε να δούμε όλα τα τυπικά χαρακτηριστικά της ανεμίας, όπως αίσθημα παλμών στο θώρακα, ταχυκαρδία, δυσκολία στην αναπνοή και δυσανεξία στην άσκηση. Άφθες και γλωσσίτιδα. Ακόμα ένα σύμπτωμα που δείχνει μεγάλη πιθανότητα έλλειψη βιταμίνης Β12 είναι οι άφθες. Ευτυχώς πολλοί γνωρίζουν ότι οι άφθες τις περισσότερες φορές είναι αποτέλεσμα ελλείψεων σε βιταμίνες. Πολλές φορές όμως προσπαθούν να αυξήσουν την επάρκεια των βιταμινών στο σώμα τους με τον λάθος τρόπο. Σε κάθε περίπτωση, τόσο οι άφθες όσο και η γλωσσίτιδα πολύ συχνά είναι αποτέλεσμα έλλειψης βιταμίνης Β12. Η γλωσσίτιδα εμφανίζεται με φλεγμονή στη γλώσσα που έχει ως αποτέλεσμα να γίνεται πιο κόκκινη και να πονάει. Αυτά είναι τα σημαντικότερα συμπτώματα που εμφανίζονται σε άτομα που έχουν έλλειψη βιταμίνης Β12. Όπως τόνισα στην αρχή του βίντεο, η έλλειψη βιταμίνης Β12 είναι πάρα πολύ συχνή στα άτομα άνω των 50 ετών, γιατί η βιταμίνη Β12 απορροφάται πολύ δύσκολα από το γαστρεντερικό σύστημα και αυτά τα άτομα συχνά λαμβάνουν φάρμακα που επηρεάζουν την απορρόφησή της και το μεταβολισμό της. Αν είστε άνω των 50 ετών, είναι πολύ πιθανό να σας λείπει βιταμίνη Β12. Έλλειψη σε βιταμίνη Β12 έχουν και τα άτομα που δεν τρώνε αρκετό κρέας, είτε γιατί το έχουν επιλέξει, είτε για λόγους υγείας. Αν καταναλώνετε λίγο κρέας, πρέπει να εξασφαλίσετε επάρκεια σε βιταμίνη Β12 στη διατροφή σας. Ιδανικά σε ενεργή μορφή. Επίσης, αρκετά φάρμακα επηρεάζουν πολύ τα επίπεδα βιταμίνης Β12 στο σώμα, όπως το πολύ συχνά συνταγογραφούμενο γλουκοφάζ και τα γενώσιμά του και τα φάρμακα για το στομάχι. Μην ξεχνάτε ότι αν έχετε οποιαδήποτε συμπτώματα από το γαστρεντερικό σύστημα, όπως καούρες, παλινδρόμηση και φούσκωμα, είναι πολύ πιθανό να έχετε έλλειψη βιταμίνης Β12 και φυσικά και άλλων βιταμινών και ιχνοστοιχείων. Τα γαστρεντερικά συμπτώματα δείχνουν σημαντική δυσλειτουργία του πεπτικού, άρα και πλημελή απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών. Η βιταμίνη Β12 μπορεί να μετρηθεί με απλή εξέταση αίματος, αλλά οι τιμές αναφοράς που δίνουν τα εργαστήρια δεν αποκαλύπτουν ποιος πραγματικά έχει πρόβλημα. Θα πρέπει η μέτρηση της βιταμίνης Β12 να συνδυάζεται με μέτρηση της ομοκυστεΐνης και της μέτρησης που δείχνει το μέγεθος των ερυθροκυτάρων. Χρησιμοποιώντας αυτές τις τρεις μετρήσεις μπορούμε να καταλάβουμε αν πραγματικά υπάρχει έλλειψη βιταμίνης Β12. Η έλλειψη βιταμίνης Β12 είναι ένας από τους ευκολότερα αναστρέψιμους παράγοντες που οδηγεί σε άνοια. Μην χάσετε την ευκαιρία να εξασφαλίσετε ότι η βιταμίνη Β12 στο σώμα σας είναι επαρκής. Αν δεν έχετε κάποιο γιατρό για να συνεργαστείτε που να σας βοηθήσει να εξασφαλίσετε επάρκεια σε βιταμίνη Β12 στο σώμα σας, τότε μπορώ με πολύ χαρά να σας βοηθήσω. Καλέστε με στο 210 26 28 639 για περισσότερες πληροφορίες. Επίσης, αν πάσχετε από γαστρεντερικά συμπτώματα, τότε μπορώ να σας βοηθήσω και γι' αυτό. Μην διστάσετε να καλέσετε το τηλέφωνο που βλέπετε μπροστά μου. Αν αυτό το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο και ενδιαφέρον, τότε πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που λέω ποιες τροφές είναι πλούσιες σε βιταμίνη Β12. Κλείνοντας, να θυμίσω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο, με βοηθάτε και με ενθαρρύνετε να συνεχίσω να δημοσιεύω ποιοτικά βίντεο στα ελληνικά. Την έχω ανάγκη τη βοήθειά σας. Σας ευχαριστώ πολύ.